Δημήτρης του 12ου. Μουρουνάκης Πάρης του 16ου. Τσελέντης Κωνσταντίνος του 3ου. Και Ζημάρης Στέφανος του 5ου. Θέλω να σας παρακαλέσω εδώ τα παιδιά, μετά τον τερματισμό μην μπαίνετε. Πρέπει να πιάσουμε σωστά τους νικητές. Σας παρακαλώ πολύ. Μετά θα πανηγυρίσετε όλοι μας. Εντάξει. Περάστε πίσω. Βλέπετε και από τα 2 μέτρα. Τελικώς 50 μέτρων λαβαριών. Είμαστε έτοιμοι. Λάβατε θέσεις. Έτοιμοι. Μπράβο Ρίκικα.